Γεια σας παιδιά! Hello guys! Τίτι εδώ. Σήμερα εγώ θα είμαι η δασκάλα ελληνικών και πάμε να μάθουμε πολύ σημαντικές λέξεις και φράσεις από την καθημερινή μου ρουτίνα. Ως γνήσια Ελληνίδα γάτα, το πρώτο πράγμα που κάνω όταν ξυπνάω είναι να κουτσομπολεύω τον κόσμο. Τα βλέπω όλα. Μετά τρώω, ελέγχω το νερό μου και αν όλα είναι εντάξει, πίνω. Τρίβομαι στα πόδια της μαμάς μου για μερικές λιχουδιές. Αγαπάω πολύ το παιχνίδι και μου αρέσει να νιαουρίζω. Κάνω συχνά πατουσάκια και ζητάω χάδια. Κουράστηκα και σήμερα. Ώρα για ύπνο.